Πόσο ανέστη, bro? Αδερφός ο κύριος, φιλαράκια. Τι γίνεται, πώς σου φάνηκε το ρεπό σου? Το ρεπό από. Άδεια. Έλα, ρε, το ρεπό ήταν. Το ρεπό, το YouTubeικό σου ρεπό εννοώ. Δεν το κατάλαβα. Ναι. Στεναχωρημένος, φίλε. Έχασα τα. Βγήκα από τη ρουτίνα μου. Είναι ωραίο πράγμα η ρουτίνα. Να το πει σε κάποιον τώρα αυτό το πράγμα και να σε πάρει στα σοβαρά. Δεν υπάρχει περίπτωση. Ανάλογα τι κάνεις, φίλε. Και να σου πω την αλήθεια, αν εξαιρέσεις έλλειψη χρόνου, που δεν έχω καθόλου χρόνο, η διαδικασία εκεί, τα edit, τα τέτοια που ερχόμαστε εδώ, μαζεύομαστε και κάνουμε, έχει φάση. Εγώ γουστάρω. Δεν το κάνω μόνο για τα λεφτά που βγάζουμε. Κατάλαβες. Δεν μόνο τα χιλιάρικα στην άκρη. Και βγάζουμε πολλά λεφτά. Να, μπράβο. Μίλες έτσι, ο Βαλάντης που είναι στις κάμερες θα αρχίσει να ζητάει. Ο Βαλάντης σήμερα είναι στον ήχο. Ο Βαλάντης είναι στον ήχο σήμερα. Ηχολήπτης. Ο Βαλάντης Μακρύδης. Μακρύδης ηχολήπτης. Εντάξει, να σου πω, είναι και τραγουδιστής, τα ξέρει αυτά. Γι' αυτό και τον καλέσαμε σήμερα. Έχουμε και μερικούς που δεν αντέχουν, ρε φίλε. Έκασε το ήχος του. Τώρα θα χάσουμε και έναν. Δεν ξέρω άμα είδες το βίντεο που είστε μέσα. Ο κόσμος ζητούσε τον Αλέξη. Στα σχόλια. Δεν πρόσεξες. Κοίταξε τώρα εδώ. Κοίτα, έχει ένα fan base ο Αλέξης. Και από τα πρώτα επεισόδια ακόμα, επειδή αναφερόμασταν έτσι, λέγαμε κάτι στον Άλεξ, ζητούσαν τον Αλέξη. Λέγανε θέλουμε Αλέξη μπροστά στις κάμερες. Αλέξη μπροστά στις κάμερες. Ξέρεις τι, είναι σαν το Γιάννη από τα βίντεο του Κοντοπίδη. Άκουγε συνέχεια ο Γιάννης. Ποιος είναι ο Γιάννης, ρε μαλάκες? Ο Γιάννης. Ο Γιάννης έχει κάνει σόλο καριέρα τώρα. Ναι. Αυτοί τι κάνανε, ρε, αυτό θα κάνει ο Αλέξης. Αυτοί τα σπάσανε σε κάποια φάση χωρίς. Μαλώσανε. Ξανασβήξανε. Πρόσφατα είδα μιλήσανε, ναι. Απλά σε κάποια φάση ο Γιάννης έκανε βίντεο με μια άλλη ομάδα. Κάτι... Ναι, έκανε δικά του, πιο ψαγμένα νομίζω. Αυτά είναι promonition, όπως λέγονται. Σε φάση ότι ο Αλέξης θα φύγει από εμάς σιγά σιγά, θα κάνει ομάδα αλλού. Μπορεί. Μπορείτε να τον χάσω. Βγαίνει απέναντι, Τετάρτη και αυτός. Τετάρτη η ίδια ώρα. Εν τω μεταξύ, φίλε, άμα ζήσει και ελπίζω να ζήσει αυτό εδώ πέρα που κάνουμε το τσιφλικάκι μας εδώ πέρα, ρε παιδί μου, αυτό που προσπαθούμε να στήσουμε κάθε εβδομάδα, θα νιώσω ότι έχουμε πετύχει έτσι κάποιο βαθμό επιτυχίας όταν θα έχουμε φέρει εδώ πέρα π.χ. άτομα σαν τον Κοντοπίδη. Δηλαδή εμείς στο ελληνικό YouTube ποιους είχαμε, ρε παιδί μου, καθόμασταν και... Κοίτα, τώρα έχουν βγει αρκετοί, να σου πω. Ναι, εγώ μιλάω για τους δικούς μας. Για τους δικούς μας. Για αυτούς που μεγαλώσαμε, για αυτούς που ζήσαμε εμείς στις αρχές των 20 μας. Κοντοπίδη, μπράβ. Αρχηγό μπορούσαμε, αλλά πλέον δεν γίνεται. Ούτε καν, μαλάκα. Εντάξει, μιλάμε για σοβαρά το ναι, εντάξει. Απλά το βλέπαμε, ήταν. Πώς βλέπεις τώρα, αντί για... δεν είχαμε TikTok τότε. Και βλέπαμε τον αρχηγό να βρίζει τα πιτσιρίκια που τον βρίζανε και γελούσαμε. Ναι, ρε, bro, είναι σαν να σου λέω να φέρουμε τον. Ποιο να φέρουμε τον Φωτούλη. Ούτε καν, δεν παίζει. Παρεπιπτόντως, δεν ξέρω το είπαμε στο προηγούμενο επεισόδιο ή το είπαμε μόνο μεταξύ μας. Πρέπει να το πάμε μεταξύ μας μόνο. Άμα το είπαμε, θα ξανακούσετε το. Φήμες λένε, με πήραν τηλέφωνο και μου λένε, λέει άκουγα ένα podcast άλλο και αναφέραν μέσα ότι ο Φωτούλης ζει ακόμα. Εγώ σας το είπα. Εγώ βρήκα και το προφίλ του πρόσφατα. Α, μπράβο, αυτό δεν μου το είπες εσύ σίγουρα. Έχει φωτογραφία. Podcast κάνουμε. Έχει φωτογραφία. Ήρθε ο Αλέξης και δεν κατάλαβα. Προβλήτα στη Θεσσαλονίκη με ένα καλάμι ψαρεύω και εφημερίδα που λέει 2004. Κανονικό καλάμι ήταν το καβλί του. Και ψάρευε μωρά. Ψάρευε πιτσιρίκια. Θα το φάμε εμείς το cancel εξαιτίας ώρες του τέλει. Και είχε καλά και για τις φωτογραφίες που δηλαδή Φωτούλης. Εν τω μεταξύ, ότι ήταν πιο τρομακτικός χωρίς το make-up παρά με το make-up, το έχεις προσέξει? Δεν τον έχω δει ποτέ χωρίς τα ρούχα του. Ρε φίλε, τώρα που κάναμε το προηγούμενο επεισόδιο και έψαχνα φωτογραφίες του για να βάλω μέσα. Ρε φίλε, ακόμα και με πώς τον Ντίνα και τέτοια και τον βλέπαμε σαν πιτσιρίκια. Ρε φίλε, πόσο τρομακτικός ήτανε. Ξέρουμε το επίθετο του το κανονικό. Να μας στείλει στο προφίλ του να το βάλουμε. Ότι είναι πόντιος. Μόνο και μόνο από τη μύτη του. Τη μύτη ή Εβραίος. Brother, η μύτη του είναι πιο γαμψωτή από γήπα.
Ρε και εμείς πόντι είμαστε, τι το πήρες προσωπικά ρε μαλάκα. Μαλάκα έχει τη μύτη, την Boeing, την τουρκο... Όχι, μιλάς ποντιακή. τουρκο. Άλλο Μόγγολος και άλλο Πόντιος. Εντάξει ρε. Είναι Μόγγολος ο Φωτούλης. Κάποιοι, όχι, μην μπερδεύουμε τα πράγματα. Οι Μόγγολοι με τους Πόντιους, άλλο. Οι μύτες μοιάζουν. Αυτό που περιγράφει είναι μια μογγολική φυσική. Δεν σου λέω για την τουρκική την τουρκική τη μύτη. Έχει την ποντιακή. Μοιάζει η μύτη του λίγο ποντιακή, ρε φίλε. Καλά, δεν θα μαλώσουμε τώρα για τη μύτη του Φωτούλη. Δεν ξέρουμε πάντως το επίθετό του. Ο Φωτούλης. Φωτουλίδης. Φωτόπουλος. Φωτουλάκης. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε. Μαλώσαμε. Πάμε. Εγώ, επειδή πριν ξεκινήσουμε έβαλες κάτι βιντεάκια. Έβαλες από Lumen εκεί που κράζουν έναν που μιλούσε ελληνικά με προφορά. Μπουλουμπίνα. Τον πρίγκιπα εννοείς. Ο πρίγκιπας. Δεν, μόνο το άκουγα, δεν Ο είδα. πλέον βασιλέας. Ποιος ήταν, δεν το είδα το βίντεο. Ποιος μιλούσε. Εγώ μόνος άκουγα, έστεινα εδώ τα πράγματα και άκουγα. Αυτός που είναι τώρα βασιλιάς της Αγγλίας, ρε. Ο γιος της Ελισάφης. Της Ελισάφη. Ο Κάρολος. Ο Κάρολος. Είχε έρθει πριν 3 χρόνια στην 25η και δάκρυσε. έλεγε όλα τα ελληνικά τα ονόματα και από τους ήρωες της Επανάστασης. Είπε Καραϊσκάκης, Κολοκοτρώνης, Μπουρουμπίνα. Και το έσκασε μπαμ. Και ξέρεις τι σκεφτόμουν. Εγώ ρε εσύ έχω καλή προφορά στα αγγλικά. Από πιτσιρί και ακόμα και τώρα, σε κάνα 2 φορές που έπρεπε να πούμε καμιά αγγλική λέξη, δεν τα λέω καλά τα αγγλικά. Δεν μιλάω με προφορά. Προσπαθούσες με το ζώο να μιλήσεις να μιλήσεις γκρίκλις. Προσπαθώ να μιλήσω γκρίκλις. Προσπαθώ. Εύκολα βγαίνει το γκρίκλις. Αλλά δεν πάω στα αγγλικά γιατί από μικρούς μας μάθατε, εσύ και όλοι οι συγχωριανοί σου. Κράξιμο. Κράξιμο ρε φίλε, άμα μιλούσες αγγλικά με προφορά. Νομίζω δεν είναι μόνο στο χωριό, αυτό είναι γενικότερα. Γενικό, ναι. Άμα ακούσει στην Ελλάδα κάποιον να μιλάει με προφορά αγγλικά, ειδικά άμα μιλάει. Βασικά και στα αμερικάνικα και στα εγγλέζικα. Στα εγγλέζικα. Άμα ακούσεις προφορά, π.χ. τα R και τα τέτοια. Ναι, βλέπεις μια παρουσιάστρια στην τηλεόραση και λέει. Πήγαμε στο. Δεν ξέρω. Και πήραμε ένα newspaper και κάνεις εσύ. Newspaper. Με το που ξεκινάει. Newspaper. Είχατε και στο χωριό σου newspaper. Αυτό ακριβώς. Εννοείται, ρε. Εδώ θα έπρεπε να χαίρεσαι, αλλά το παθαίνω μόνο στα αγγλικά. Όχι ότι ξέρω και άλλες γλώσσες, αλλά μπορώ να σου πω προτάσεις και λέξεις από άλλες χώρες και θα σου το πω με προφορά της χώρας. Αλλά άμα ακούσει κάποιον να λέει στα Ιαπωνέζικα, ξέρω εγώ, Ιτανακιμάς και τα λέει σωστά. Κάνεις, ωραία μάνα μου, αυτός ξέρει. Αυτός βλέπει και Dragon Ball. Όχι, μόνο κράξουμε εμείς. Και λέμε, το κάνω ή καμιά φορά νομίζω ότι ο άλλος άμα μιλήσω δεν θα με καταλάβει κιόλας. Εγώ νομίζω ότι πιτσιρικάδες είχαμε και την εντύπωση ότι ο άλλος ήταν αδερφή άμα μιλούσε με προφορά. Ότι ήταν λίγο ο στριφογυριστός. Ναι ρε, θυμάμαι έναν συγκεκριμένα στο... Και αυτός ήταν αδερφή. Ένα συγκεκριμένα παιδί, δεν θα πω το όνομά του στο δημοτικό, ο οποίος νομίζω ήταν 2-3 χρόνια μεγαλύτερος από μένα. Ναι. Και μελαχρινός. Μελαχρινός. Όχι. Από εκεί δεν ήταν από το δικό μας το χωριό αυτός. Και κοροϊδεύε κάποιον από την τάξη, ο οποίος μιλούσε, τον έλεγε ότι ήταν φλόρος, επειδή μιλούσε. Από τη δικιά μου τάξη. Τώρα θα μου πεις, βέβαια, πήρες σαν παράδειγμα ένα παιδί του δημοτικού, ρε παιδί μου, ένα παιδί 12 χρονών. Μπράβο. Και τώρα τον αναφέρουμε στο podcast ότι αυτός κοροϊδεύσε ένα άλλο παιδάκι. Οπότε. Πρέπει να σου έχω ξαναπεί αυτό το παιδί το συγκεκριμένο, που μικρός όταν ήμουν τον φοβόμουν. Είχε μια ιδιοσυγκρασία πολύ επιθετική και είχε και ένα βλέμμα έτσι πολύ αρχίδα, σαν αρχίδι μεγάλο, ότι ούτε να το μιλήσω αυτό να δεν μπορώ. Ότι θα με πλακώσει στις φάπες ή θα με ορμήξει. 3 χρόνια μεγαλύτερος από μένα. 3 χρόνια μεγαλύτερος. Στου κότσου την τάξη δηλαδή. Ναι, στο ξά. Δεν θα πούμε τώρα και το όνομά του, εντάξει, δεν θα τον βγάλουμε τον άνθρωπο. Ποιος να είναι. Μια χαρά παιδί. Δεν μου έρχεται. Και πρόσφατα μου πεις για μια κοπέλα που την άκουσες να μιλάει εγγλέζικα με προφορά. Σε ένα μαραθώνιο.
Δεν ήταν όμως. Ήταν αγγλικά. Ηνωμένου Βασιλείου. Ναι. Και νομίζω αυτό είναι πολύ χειρότερο από το αμερικάνικο. Γιατί το αμερικάνικο, ρε παιδί μου, εντάξει, έχει και μια. Έλεγε ένας Έλληνας, σε διέκοψα, αλλά το ίδιο θέλω να πω. Έλεγε ένας Έλληνας κωμικός. Εντάξει, εκεί η Αμερική γεννημένος τα πάντα όλα. Απλά είναι Έλληνας. Και έλεγε για την αγγλική προφορά και την αμερικάνικη. Και έλεγε εντάξει, έχουμε διαφορετικές λέξεις και τέτοια, αλλά η προφορά λέει, η δικιά μας είναι καλύτερη. Και γελάνε όλοι. Η προφορά, η αμερικάνικη. Η αμερικάνικη προφορά είναι καλύτερη. Και λέει θα σου το πω, λέει, και γιατί ισχύει. Ακούς, λέει, όλους τους Άγγλους, που είναι πάρα πολλοί Άγγλοι τραγουδιστές. Κανένας δεν τραγουδάει, λέει, με αγγλική προφορά. Όλοι τραγουδάνε με αμερικάνικη. Φίλε. Βασικά ψέματα. Θα ακούγες την Αντέλ. Όχι ψέματα. Hello. Can you hear me? Έχω εγγλέζικη προφορά τραγουδιστών στο μυαλό μου, αλλά δεν είναι. Τίποτα παλιούς και δεν είναι τέτοια. Αγγλία. Είναι Σκωτία, είναι Ιρλανδία. Αυτοί δεν μπορούν. Ναι. Και αυτή είναι και γραμμάτι όμως αυτή. Αν ακούσεις Ed Sheeran, Αντέλ, όλοι αυτοί μιλάνε αμερικάνικα. Τραγουδάνε αμερικάνικα. I'm on my way from misery. Αυτό για παράδειγμα είναι. Αυτό όμως έτσι πάει το κομμάτι. Δεν το ακούς αλλιώς. Είναι και η προφορά όμως είναι καθαρά τέτοια, ρε παιδί μου. Ναι. Πρέπει να είναι Σκοτσέζι. Ναι, όντως ισχύει αυτό που λες. Έχουμε κανέναν άλλο γνωστό έτσι Εγγλέζο τραγουδιστή που να μην έχει προφορά και να τραγουδάει αμερικάνικα πέρα από την Αντέλ. Πάρα πολλοί είναι που ακούμε στα τωρινά τραγούδια είναι Άγγλοι. Που εμείς νομίζουμε είναι Αμερικάνοι. Βασικά από βιντεάκια σε talent show που έχω έτσι σε Αγγλία, όντως δεν τραγουδάνε στα αγγλικά. Ναι. Και μετά τελειώνει. Oh yeah, you know that. Θυμάμαι ένα παλιό βιντεάκι. Βγαίνει άλλη. Στο Αγγλία έχει ταλέντο, δεν ξέρω τι ήταν. Ηνωμένο Βασίλειο έχει ταλέντο. Ηνωμένο Βασίλειο έχει ταλέντο. Μεγάλη Βρετανία. Και μιλάει. Oh yeah, oh yeah, I'm gonna sing, yeah. Oh. Και λες, μαλάκα, μια χαζιά ήρθε, ρε. Και με το που ξεκινάει τραγουδάει είναι άλλος άνθρωπος με προφορά αμερικάνικη. Και σαν να σοβάρεψε. Και μετά ξανασταματάει. Αυτοί δεν είχαν εκείνη την τύψα, την θίτσα που είχε τρομερή φωνή τενόρ, που τραγουδούσε κλασική μουσική, ρε. Μια θίτσα που λες, πού ήρθε αυτή εδώ πέρα, σαν. Μοιάζε με. Η Σούζαν Μπόιλ. Σούζαν Μπόιλ, ναι. Ναι, ρε. Που η τύψα ανοίγει το στόμα της και ανατριχιάζει. Αυτό, φωνάρα. Το ίδιο πράγμα ακριβώς. Ναι. Αυτό δεν έκανε αυτή. Καλά λες, ναι. Δεν το έχω σκεφτεί ποτέ. Απλά έβαλε το τραγούδι και αυτό θυμήθηκα. Λέω, εμείς άμα μιλήσουμε, κοροϊδέψαμε τον άλλον που μίλησε ελληνικά. Βασικά γενικά οι Έλληνες ένα κράξιμο είμαστε. Όλους κράζουμε. Η προφορά όμως η δικιά μας, οι Γκρίκλεις, είναι, την ίδια προφορά την έχουν όλοι στη Μεσόγειο, εκτός από τους Ιταλούς, οι οποίοι έχουν το δικό τους τον τονισμό όταν μιλάνε. What can I do? Και το χέρι, ναι. Δηλαδή, ο Ιταλός μιλάει έτσι όταν μιλάει αγγλικά. Αλλά εμείς με τους Ισπανούς, για παράδειγμα, νομίζω έχουμε την ίδια προφορά, δεν καταλαβαίνεις αν είναι Έλληνας ή Ισπανός. Αλλά ψέματα, και τους Ισπανούς τους καταλαβαίνεις. Άσχετο εγώ νομίζω οι ξένοι μας μπερδεύουν. Τελικά μόνο οι Έλληνες έχουν. Οι ξένοι μας μπερδεύουν εμάς με τους Ισπανούς. Ναι, εμείς μπορούμε να τα καταλάβουμε. Ναι, εμείς το καταλαβαίνουμε. Τώρα που το λες, δεν θυμάμαι σε ποια χώρα ήμασταν. Μας περνούσαν για Ισπανούς. Ναι. Και εμάς στη Γαλλία με τον αδερφό μου όταν πήγα. Ναι. Μπορεί και στη Γαλλία. Ισπανοί είστε, λέει. Ισπανοί. Τους λέμε τι γλώσσα μιλάμε και μιλούσαμε κανονικά εμείς στα ελληνικά μετά και λέει Ισπανοί είστε. Ναι, εγώ ξέρω. Νομίζω με τους Ισπανούς επειδή χρησιμοποιούν το θήτα με τον ίδιο τρόπο. Θήτα στην γλώσσα μας. Ενώ και αυτοί. Θου δεν έχουν οι Άγγλοι. Θου. Θόρ έχουν, αλλά. Δεν μπορώ να καταλάβω. Νομίζω. Εμάς μπορεί να είναι συχνό γι' αυτό. Είναι πιο συχνό και ίσως επειδή το χρησιμοποιούμε πιο καθαρά το θήτα μαζί με φωνή τα καπάκια. Καθαρά το θήτα. Ναι, ρε, καθαρά. Thor. Δηλαδή τα δικά τους τα σύμφωνα με τα φωνήεντα γίνονται ένα μους, ένας πουρές γίνονται στη γλώσσα τους, στο στόμα τους μέσα και
ακούγεται σαν ένα πράγμα και ξεχνάς για παράδειγμα το πόσα σύμφωνα έχει. Τώρα λέμε Thor. Τι είναι το ρε μαλάκα, έχει ρο μέσα. Ακούνε, μετά έρχονται οι Λατινοαμερικάνοι. Δεν πρέπει να το πείτε εσείς. Ναι, σκάνε μύτη Λατινοαμερικάνοι μετά στην Αμερική και λένε ρο. Και κάνει άλλη. Και αυτός είναι τρελός. Αυτός κάνει, η γλώσσα του κάνει πράγματα πάνω στο τέτοιο. Ανεβοκατεβαίνει όταν λέει το ρο. Ναι, δεν μπορώ να το χωνέψω. Είναι εξωτικός. Και το ρο μας κάνει νομίζω ότι είμαστε Ισπανοί. Και οι Ισπανοί. Και αυτό μάλλον είναι πιο πολύ. Ναι, και το ρο. Γιατί δίπλα βρώμο Μεξικάνους θα μας περνάνε. Οι Αμερικάνοι. Έχουμε όμως ένα πρόβλημα εμείς οι Έλληνες, το άκουσες? Έχουμε εμείς τέτοιο πράγμα. Έχουμε ένα θέμα το οποίο μου τράβηξε την προσοχή γιατί. Εντάξει. Θα στο περιγράψω το πρόβλημα που άκουσα και την ιστορία που διάβασα και θα μου πεις ναι, οκ, έχει λογική. Αλλά από ποιον άκουσα να τη συζητάει αυτό το πρόβλημα? Ο Elon Musk. Λέγε ρε. Στο Twitter ανέβασε ένα post και λέει για την Ελλάδα ότι είναι από τις πρώτες χώρες που κινδυνεύουν να βιώσουν, λέει, την πληθυσμιακή κατάρρευση. Δηλαδή να πέσει. Να πέσει πολύ ο πληθυσμός, παιδί μου. Σίγουρα. Έχουμε, λέει, τα τελευταία χρόνια. Έχουν ξεκινήσει θάνατοι, λέει, τα τελευταία χρόνια να είναι περισσότεροι από τις γεννήσεις μέσα στο έτος. Δεν κάνουμε παιδιά, ρε. Δεν είναι μόνο αυτό, εγώ όμως νομίζω. Φεύγουν πολλοί. Φεύγουν και πάρα πολλοί. Φεύγουν πολλοί και δεν κάνουμε, αυτοί που μένουν δεν κάνουν παιδιά γιατί δεν έχουν λεφτά. Ρε. Ναι. Και τα τελευταία χρόνια. Ρε, αυτό ισχύει όμως, το είπε ο Elon Musk. Ναι, σε ένα post, ανέβασε ένα post κάποιο αλλού. Μπήκα και το διάβασα το άρθρο. Και λέει, είμαστε νομίζω στις 37.000 θανάτους το χρόνο και κάτι λιγότερο σε γεννήσεις. Και υπολογίζεται ότι μέσα, λέει, μέχρι το 2030 θα έχει πίσω πληθυσμός ένα εκατομμύριο σύνολο. Είναι αυτό όμως που λες εσύ. Και ότι όσο πέφτει, πολύ συνεχίζει να πέφτει. Ναι. Οι Ιταλοί το έχουν αυτό το πρόβλημα. Πέραν ότι το έχουν χρόνια. Πέραν ότι μειώνει το πληθυσμό τους. Είναι και γυρασμένος πάρα πολύ ο πληθυσμός. Έχουν πάρα πολλούς παππούδες. Ναι. Τους οποίους εννοείται τους θέρισε το 20. Το βίρουσι. Το COVID. Ναι. Αυτοί είχαν. Δεν ξέρω, ακούστηκε ότι ήταν και λίγο παπατζηλίκια. Όχι, αυτοί είχαν το πρώτο χρόνο είχαν τους περισσότερους θανάτους. Ναι, έβλεπες και λες και ήταν ταινία με ζόμπι. Ναι. Μόνο σακούλες στα πατώματα. Αλλά σε εμάς είναι και αυτό που λες, ότι πάρα πολλοί σηκώνονται, φεύγουν και πόσους ξέρουμε εσύ. Ξέχνα τους κοντινούς μας. Ας το πάρουμε σε πιο μακρινούς κύκλους, έτσι, σε γνωστών μας. Ακόμα και εκεί πέρα, ξέρεις πάρα πολύ κόσμο που σηκώθηκε και έφυγε, πήγε εξωτερικό για να δουλέψει. Συμμαθητές μας, ας πούμε, πάλι συμμαθητές μας. Τα αδέρφια μας. Αυτό σου λέω, ξέχνα το παιδί. Μας σου και το έχουμε πει πάρα πολλές φορές. Απλά ξέρεις τι, ξέρω εγώ, ότι φεύγει πολλοί κόσμος, αλλά γυρίζει και πολλοί κόσμος. Ναι, γυρίζουν όταν έχουν κάνει παιδιά όμως και γυρίζουν μεγάλοι. Όχι, ξέρω άτομα αυτό που λες που όχι πολύ δικοί μας. Κοπέλες που κάνανε παιδιά και χωρίσανε και γυρίζανε. Και... Όχι. Ξέρω πολύ κόσμο που έχει πάει και γυρίζει και λέει εκεί δεν αντέχει. Σπίτι, δουλειά, σπίτι, δεν βγαίνει τέτοιο. Δεν αντέχουν όλοι. Και η εναλλακτική ποια είναι? Έρχεσαι εδώ πέρα. Ταμεία. Εδώ. Δουλειά. Ναι, σπίτι, 6 μέρες την εβδομάδα. Όχι, είναι. Είσαι δουλειά σπίτι. Εγώ αυτό το έλεγα όταν ήμουν στη Θεσσαλονίκη. Έλεγα ρε φίλε, γιατί να μην πάω εξωτερικό? Και εδώ είμαι δουλειά, σπίτι, δουλειά. Έτσι θα είμαι και εκεί. Σε μια φάση έτσι προς το τέλος. Και δεν θυμάμαι με ποιο μιλούσα και λέει δεν είναι έτσι. Λέει γιατί εδώ ας πούμε τώρα ήμασταν σε καφέ και λέει τώρα πίνεις καφέ. Ναι. Αυτό δεν το υπολογίζεις. Λες ένας καφές τι είναι? Εκεί όμως μπορεί να μην έχεις ούτε τον καφέ. Θα πάμε για μια μπύρα και θα πεις εντάξει δεν βγήκαμε ρε. Για μια μπύρα πήγαμε στο όρθιο και φύγαμε. Σίγουρα δεν θα τον έχεις τον καφέ. Στο λέω με σιγουριά. Δηλαδή υπάρχουν π.χ. στη Γερμανία που φεύγουν οι περισσότεροι. Υπάρχει μία καφετέρια ελληνική. Θα μου πεις, φυσικά είναι η μόνη καφετέρια στην πόλη στην οποία μέσα καπνίζουν όλοι και μπαίνεις μέσα και σε 5 λεπτά έχεις βγάλει καρκίνο στα
Μόνια. Αλλά δεν ξέρω ρε εσύ. Από την άλλη σκέφτομαι πιο αισιόδοξα. Μπορεί να γνωρίσεις κόσμο και να βγεις και να βρεις άλλα στέκια να συχνάσεις. Δεν είναι σε και καλά να είναι καφετέριες ελληνικές, να πηγαίνεις σε σίγουρα. μπαράκια, ξέρω εγώ. Και τώρα δεν πήγες. Να μου πεις, όταν είσαι έξω μπορεί να σου λείπει η Ελλάδα, αλλά όταν βγαίνεις έξω πας να γνωρίσεις και άλλους πολιτισμούς. Δεν πας για να γυρίσεις τα ίδια. Αυτό πολλοί το λένε και λίγοι το κάνουν. Δηλαδή πάνε, μπαίνουν σε μια ρουτίνα, έχουν τους δικούς τους ανθρώπους, τους 5 τους κόλλους. Με αυτούς μόνο βρίσκονται, έχουν μια κλειστή κλίκα και περνάνε όλα στα χρόνια μέσα σε αυτή την κλίκα. Δεν να ξέρουν κανένα γείτονα και κανέναν από απέναντι. Ναι. Και τον τύπο στη γωνία με το ψιλικάτζετικο. Αλλά πάρα πολλοί δεν το κάνουν αυτό το πράγμα. Δηλαδή πάνε και μένουν με τα δικά τους. Δηλαδή. Με 5 άτομα πήγανε και με αυτούς μόνο μείνανε. Δεν γνωρίσανε κόλλους. Ναι. Δεν βγήκανε πολύ παρά έξω. Είσαι και σε ηλικία που δεν μπορείς να πεις να βγεις. Μαλακίες είναι αυτά. Εδώ και από Έλληνες ρε εσύ, ο άλλος αλλάζει πόλη και δεν κάνει και γνωστούς και μένει με δικούς σου ίδιους κύκλους. Από Έλληνας μέσα σε ελληνική πόλη μετακομίζει και τα ίδια πράγματα κάνει ακριβώς. Πόσο μάλλον σκέψου να είναι. Εγώ σκεφτόμουν τις προάλλες το άλλο. Ότι ο άλλος πήγε στη Γαλλία π.χ. και δεν ήξερε γαλλικά. Μάλιστα. Πόσο δύσκολο είναι σε εκείνη τη χώρα. Εντάξει, τώρα είναι το ακραίο παράδειγμα. Το άγχος που έχεις καθημερινά ότι θα πετύχεις άνθρωπο που θα θες να συνεννοηθείς μαζί του, ξέρω εγώ, στα αγγλικά τουλάχιστον και δεν θα μπορείς. Έστω και προσωρινά να πας για μερικούς μήνες. Πόσο σπαστικό μπορεί να είναι αυτό στην καθημερινότητά. Να σκέφτεσαι ακόμα και αυτή η παραμικρή ρε παιδί μου δουλειά που έχω να κάνω. Να βγω, να πάω στο σούπερ μάρκετ, στη γωνία, ναι, ή στο σούπερ μάρκετ. Βασικά τα σούπερ μάρκετ πλέον ούτε στο ταμείο δεν χρειάζεται να μιλήσει, έχουν έτοιμα εκεί πέρα τα παγμάς και τα πληρώνεις. Αλλά μπορεί να έχει ένα μικρό ψιλικατζέδικο στη γωνία. Ακόμα και αυτή η μικρή ρε παιδί μου, αυτό το μικρό το interaction να σου δημιουργεί άγχος. Όχι, ρε φίλε, πώς θα συνεννοηθώ και πώς θα κάνω. Πρέπει να είναι μαλακία μεγάλη. Πολύ δύσκολο. Εκεί μετά είναι και το χάλασμα. Αυτό που λέγαμε και σήμερα, δεν το μιλούσαμε με τα παιδιά. Πας σε μια ξένη χώρα. Πρέπει να μιλάς τη γλώσσα τους. Ναι, ρε φίλε, δεν. Εντάξει, σίγουρα να μάθεις τη γλώσσα. Αλλά δεν πρέπει και ο άλλος να ξέρει τα αγγλικά να μπορεί να συνεννοηθεί. Όταν έχεις ένα μαγαζί που περιμένεις τον τουρίστα, μπορεί να μου πεις, αν είναι σε μια πόλη, σε ένα χωριό που δεν έχει τουρίστα, εσύ πήγες σε μια συγκεκριμένη δουλειά. Λέγαμε, ας πούμε, για το Παρίσι. Που λέγανε, θα πάτε στη Γαλλία, αυτοί δεν μιλάνε αγγλικά. Δεν θα. Και να καταλαβαίνουν, δεν σου μιλάνε. Δεν ισχύει, ρε φίλε. Όταν πήγαμε, δεν υπήρχε άνθρωπος που να μην μας μίλησε και να μην ήταν γενικός. Στη Γερμανία δεν πήγα. Αλλά είπανε. Γιατί πετυχαίνεις νέο άνθρωπο. Γιατί πετυχαίνεις νέο άνθρωπο. Αν πετύχεις παππού, μεσήλικα να πετύχεις, όχι παππού. Μεσήλικας και άνω. Δεν βρήκαμε τέτοιο πρόβλημα, ρε φίλε. Πουθενά εκεί που πήγαμε. Τώρα εσύ έπιασες τουριστικό προορισμό, ρε φίλε. Τώρα λέμε για τουρίστες, δεν λέμε. Όχι μαζί που μιλούσαμε, αυτό σου λέω. Μπορεί να πας σε ένα χωριό ή κάπου που να. Στον τουριστικό προορισμό δεν τον βολεύει να μην ξέρει να μιλάει. Ακριβώς. Δεν τον βολεύει. Όπως ζητάμε και εμείς αγγελία και λέει να ξέρεις και καμιά ξένη γλώσσα. Ναι, εντάξει. Τώρα εσύ άμα μένεις στα προάστια στην Νίκαια, να πούμε, στην Γαλλία, ποιος θα ξέρει να μιλάει εκεί πέρα, που να είναι από 40 και 50 και άνω και να ξέρει αγγλικά. Δεν υπάρχει περίπτωση. Σε κόψει και τα πόδια. Δεν ξέρω αν έχεις να πεις κάτι άλλο πάνω στο θέμα. Το θέμα ποιο ήταν, ότι η πτώση του πληθυσμού. Αυτό το θέμα. Και από εκεί ξεκίνησε. Το μόνο που είχα να πω είναι ότι δεν είναι μόνο στην Ελλάδα αυτό το πράγμα. Αυτό το πρόβλημα δεν το έχουμε μόνο στην Ελλάδα. Ενώ ταυτόχρονα ακούγαμε τα τελευταία χρόνια φόβους για υπερπληθυσμό και ότι δεν μας σηκώνει ο πλανήτης, είμαστε πάρα πολλοί. Ενώ η τάση είναι διαφορετική, είναι καθοδική. Έχουμε και τους dinks. Ακούγεται ότι ο πλανήτης μπορεί να αντέξει ακόμα πολύ κόσμο. Και διπλάσιο πληθυσμό έχω ακούσει. Ακόμα πολύ κόσμο. Ξέρεις από ποια άποψη το λένε. Αυτά μπορεί να στα λένε, ρε φίλε, για να μην κάνεις παιδιά ή να μην. Το πάμε στη συνωμοσία. Το πάμε στην συνωμοσία τώρα. Η συνωμοσία μετά ξεφεύγει. Ξέρεις τι, ζηλεύουν τον ήλιο μας. Έχω να πω και κάτι άλλο πάνω σε αυτό που πεις για τον ήλιο μας.
Ναι, λένε ρε παιδί μου ότι σηκώνει και διπλάσιο το πληθυσμό ο πλανήτης. Αλλά οι φόβοι είναι από άποψη κατανάλωση. Έχεις ρε παιδί μου, ήδη με αυτόν τον πληθυσμό που έχεις τώρα στο δυτικό κόσμο, σκοτώνεις λέει, άμα σε βάλουμε κάτω να μετρήσεις πόσα κοτόπουλα σφάζονται κάθε μέρα για να φαγωθούν από τον κόσμο. Τώρα τελευταία άκουσα. Φίλε, τα νούμερα είναι τρελά. Δηλαδή, βάλε διπλάσιο πληθυσμό πάνω. Διπλάσια στομάχια. Ξεφεύγει πάρα πολύ. Δηλαδή, τα πουλιά θα γεννιούνται και με το που θα γεννιούνται, παπ, σφάξιμο για το. Αλλά γεννιούνται και παραπάνω. Πουλιά. Εγώ νομίζω είμαστε σε καλό σημείο. Δηλαδή, 8 με 10 δις. Εγώ νομίζω θα αρχίσουμε να ανεβαίνουμε απότομα. Όσο πιο πολλοί είμαστε. Εγώ ελπίζω. Από πότε ήταν 6. Πήγε στο 7 και εγώ το 7. 5 θυμάμαι. Πριν από 15 χρόνια λέγαμε για 5. Είμαστε 6. Εγώ θυμάμαι να είμαστε 6. Και πήγαινε λάου, πήγαινε στο 7. Από το 7 στο 8 πήγε πάρα πολύ γρήγορα. Κι όμως τώρα έχει αρκετά χρόνια που είναι καθοδική η πορεία του πληθυσμού. Ναι. Καθοδική, είναι στάσιμη και το trend δείχνει ότι θα κατέβει. Έτσι πως πάει. Εγώ πιστεύω ότι κάπου δεν θα μείνουμε 8 με 10 και θα φτάσουμε, ελπίζω τουλάχιστον, σε ένα σημείο που θα αρχίσουμε και θα στέλνουμε αλλού. Στον Άρη. Μπορεί. Και μακάρι φίλε. Γάμα. Να λες, εσύ που μένεις, εγώ είμαι από τον Άρη. Φίλε, γεννήθηκα στην Κατερίνη. Ναι, αλλά τώρα είμαι στον Άρη. Είμαι από την Ευρώπη, θα λες. Δεν θα λες είμαι από την Ελλάδα. Είμαι Ευρωπαίος. Εγώ από γη. Εσύ γεννήθηκες στη γη ή ήταν οι γονείς από εκεί? Και μετά τα quiz show, ρε φίλε, με τους Αμερικάνους να τους πιάνουν στον δρόμο και να τους ρωτάνε. Θα λένε, πες μου 5 χώρες και θα λένε Αμερική, Ασία, Άρης. Ναι. θα ανέβει ένα σκέλι. Λονδίνο, Βραζιλία, Αφρική. Ναι, τώρα που έλεγες μας ζηλεύουν για τον ήλιο μας. Φίλε, ξέρεις τι πρόβλημα έχει ο Έλληνας? Είμαστε λέει από τους. Μας ζηλεύουν και μας ματιάζουν, αυτό είναι. Είμαστε λέει από τους πιο αγχωμένους πληθυσμούς. Μπορεί. Είμαι στο μάθημα μια μέρα και ξέρεις τι κοιτάω? Κοιτάω πόδια. Είμαι ποδόλα. Κοιτάω πόδια που παίζουν, φίλε. Συνέχεια. Νευρικότητα. Συνέχεια. Να δω πόσοι το κάνουν. Ξέρεις πόσα άτομα, οι άντρες ή γυναίκες. Άγχος, φίλε. Νευρικότητα, τέτοιο. Στην πρίζα συνέχεια. Είναι αυτό που λέγαμε και σε κάποια από τα πρώτα επεισόδια. Που λέγαμε για τα επιδόματα. Από ο κόσμος περιμένει την ώρα που θα μπει το επίδομα για να μπορεί να ξεπληρώσει κάποιες υποχρεώσεις που έχει. Στέλνουν μηνύματα και λένε τι ώρα θα μπει το επίδομα. Ναι, εσύ πήγες τώρα όμως σε έναν άνθρωπο ο οποίος έχει οικογένεια, έχει 10 προβλήματα παραπάνω στο κεφάλι. Εγώ σου λέω για το φοιτητή των 19χρονων και των 20χρονων μαλάκα στο μάθημα. Είσαι 20 χρονών. ADHD. Ξέρεις τι, άντε να πω, είναι η σχολή, βλέπεις το μάθημα, βλέπεις ο άλλος κάνει πεδίο στον πίνακα, λες φίλε δεν καταλαβαίνω, το πόδι αρχίζει τρέμει, δεν θα το πέρασε το μάθημα. Και τον πιάνει άγχος, δεν μπορεί να πάρει ανάσα. Το καταλαβαίνω. Αλλά και σε μαθήματα πολύ πιο chill τους έχω δει. Πόδια ρε φίλε να τρυπάνω κάτω. Και όχι μόνο σε μαθήματα και σε καφετέρειες. Τσεκαρέ το μια φορά, βγες για καφέ. Και δες πώς εικονά πόδια. Ναι, θα δεις πάρα πολύ κόσμο το πόδι να παίζει συνέχεια η νευρικότητα αυτή. Και στο σπίτι το έχουμε και σε εμάς. Έχει άγχος εσύ στο σπίτι? Παίζει ο ΠΑΟΚ, λέει εντάξει. Κάτι φορά θα πάει το μάτς, κουβά. Τα πόδια, τα τραπέζια κουνιούνται. Τάκ, ακούς. Ναι. Αλλά ναι, είμαστε πάρα πολύ αγχώδης πολιτισμός. Κράτος τέλος πάντων. Κόσμος. Στην Ευρώπη τουλάχιστον μπορεί να είμαστε και πρώτοι. Στο άγχος. Μπορεί, δεν το ξέρω. Εγώ θεωρητικά δεν έπρεπε εμείς να είμαστε chill. Καφεδάκι, τσιγαράκι. Κάτσε κάνε λίγο την. Καφεδάκι, τσιγαράκι πώς θα πληρώσεις τους γαμμένους λογαριασμούς? Κάτσε λίγο κάνει τη διάγνωση του Κοσμάκη, τι προβλήματα έχει στο κεφάλι του. Ένα segment που θα κάνουμε
Θα βγούμε με μικροφωνάκι μικρό στους δρόμους και θα λέμε εσύ έχεις άγχος. Και γιατί? Φίλε, το άγχος είναι μάστιγα πλέον. Είναι μάστιγα. Πιο πολλοί φεύγουν από άγχος παρά από τα ναρκωτικά. Κάποιον άκουσα να λέει παλιά το να πήγαινε στον ψυχολόγο ήταν ταμπού. Έλεγες ρε φίλε. Τώρα όλοι το παραδέχονται και το διαφημίζουν κιόλας. Ναι, να πάω ψυχολόγο. Τι είμαι τρελός είμαι να πάω στον ψυχολόγο. Πλέον σε αυτή την εποχή που. Έχω τη γυναίκα μου γιατί χτυπάω και είμαι στην κομπλέ. Έχω τη γυναίκα μου, άπρα, την πλακώνω. Έχω το σάκο του box στο σπίτι. Ξέρεις τι ωραία ξεδίνεις. Φίλε, δεν είχε τότε. Σε έσπαγε τα νεύρα οι άλλοι. Σηκώνεσαι να φύγει, πήγαινε στο καφενείο. Τώρα δεν έχει καφενείο. Στο καφενείο ποιο πάει? Οι παππούδες. Παλιά και οι 40-35 να σου να πήγαινε καφενείο. Τώρα δεν έχει τέτοια. Πηγαίνει μόνο για μπαλίτσα ο λαός. Δεν το λες. Κάνει μερικοί για σε καφενείο. Καφενείο αλλά... δεν το λες. Εντάξει. Κοίτα, τότε ήταν τα καφενεία, τώρα είναι οι καφετέριες. Το ίδιο πράγμα είναι. Δεν είναι το ίδιο. Δεν είναι το ίδιο, αλλά πώς πάμε εμείς στις μουσική... καφετέριες, αυτοί πηγαίνουν στο καφενείο. Ναι, τώρα καφενείο και να παίζει πάνω pop μουσική δεν είναι καφενείο. Καφενείο θέλει την πενιά από πίσω και να ακούσει τα κομπολόγια να κάνει κλασκλίτ. Κάνα ποντιακό λίγο, κάνα τέτοιο, εντάξει, βαρύ όμως. Τσιγάρο, τίγκα θες μέσα, χαρτί. Παίζουν μπουρλότ και είσαι ναι, Παναγίες να πέφτουν δεξιά-αριστερά, τον με έκλειψες, με έκανες, θανάσιδες, τέτοια πράγματα. Ναι, και ποιο ήταν το point που θέλω να κάνω? Παλιά ήταν ταμπού. Έλεγες το να πάω στον ψυχολόγο. Είμαι ψυχάκιας, δεν θα πάω. Δεν είμαι τρελός, δεν θα πάω στον ψυχολόγο. Τώρα πλέον σε αυτή την εποχή που η πληροφορία είναι εκοφαντική, ρε παιδί μου. 1002 πράγματα στο κεφάλι σου, 1002 διαφορετικές παράμετροι στη ζωή σου σε σχέση με το τότε. Είναι πολύ πιο περίπλοκη η καθημερινότητα. Είναι και πολύ πιο, έχει πολύ πιο περισσότερο θόρυβο από καινούριες, πώς το λένε, να το πω, κινδύνους που μπορεί να σου προκύψουν. Παλιότερα τα πράγματα ήταν λίγο πιο. Τα πράγματα που έπρεπε να φοβάσαι ότι μπορεί να πάνε στραβά ήταν λίγο στανταράκια, ξέρεις. Υγεία, άντε να με απολύσουν από τη δουλειά, άντε. Και θα βρω άλλη. Ναι, ήταν δηλαδή 5 πράγματα που είχες πάνω κάτω στο μυαλό σου να φοβάσαι ότι θα γίνουν τώρα. Όσο γίνεται πιο περίπλοκη η ζωή μας, έχεις πολύ περισσότερο. Τρίτο παγκόσμιο, καλά τώρα. Ναι, έχεις κι άλλα τέτοια στο κεφάλι σου. Έχουμε. Θα μου πεις και οι άλλοι είχαν έτσι. Ναι. Φοβόντουσαν από τότε πολλά, είχαν και αυτοί τα δικά. Εντάξει, είχαν, αλλά δεν ήταν τόσο γρήγορη η ζωή. Τόσο γρήγορη δεν ήταν. Τώρα εμείς έχουμε άλλα. Τώρα να σου πω κάτι. Θέλουμε και να τα. Τώρα τα μελετάμε και πάρα πολύ. Πριν είχες άγχος, δεν είχες. Και να είχες άγχος, δεν το είχε δει κάποιος γιατρός και να σου πει εσύ από το άγχος είναι αυτό. Δεν σου είχε κάνει κάποιος γιατρός κάποια διάγνωση. Οπότε δεν ήξερες. Είχες διάσπαση προσοχής. Δεν το ήξερες. Αυτό το παιδί είναι χαζό. Δεν προσέχει στο σχολείο. Λες να παίζει ρόλο το ότι οι παλιοί μεγαλώνανε σε πιο σκληρές. Ναι, ρε φίλε, σε πιο σκληρό περιβάλλον. Δεν διαβάζει το παιδί. Δεν καθώς να πεις κάτσε να το ψάξουμε. Τον πάω σε ένα παιδοψυχολόγο, να τον πάω σε ένα λογοθεραπευτή ή οτιδήποτε. Είναι χαζός, δεν διαβάζει, είναι για τα χωράφια. Τι εντάξει θα πας Δευτέρα Δημοτικού, τέλος. Ήρθε η ώρα σου. Εγώ ξεστηνώ. Επειδή οι παλιά μεγαλώνανε σε πιο σκληρό κλίμα, σε πιο σκληρό περιβάλλον. Ναι. Π.χ. γεννούσαν οι γιαγιάδες μας και οι παππούδες μας, οι προπαππούδες μας, οι προγιαγιάδες μας και το παίζανε στα ζάρια. Άμα θα ζήσει, δεν θα ζήσει. Ναι. Δηλαδή. Και αυτό το ξέρανε και ήταν ακόμα και πιο σκληροί σε φάση. Πέθανε και ναι, αυτό. Ναι, ρε παιδί μου, τα παιδιά μεγαλώνανε σε πιο brutal συνθήκες. Ναι. Και τα προβλήματα που βρίσκανε στο μετέπειτα της ζωής τους δεν τους τοούσαν έτσι όπως. Εμείς δηλαδή μεγαλώσαμε πιο soft. Αυτό θέλω να πω. Ναι, εμείς μεγαλώσαμε πιο. Όταν έχεις προβλήματα. Τα πιο σοβαρά. Έχω ακούσει και το άλλο τι. Για τον καθένα. Το πιο σοβαρό πρόβλημα που έχει η πιο μεγάλη δυσκολία που έχει είναι γι' αυτό είναι η πιο μεγάλη. Ναι. Για τον έναν μπορεί να είναι έσπασε το κινητό μου και στεναχωρέθηκα, και για τον άλλον είναι έχασα το παιδί μου. Ναι. Αλλά και για τους δύο είναι. Δεν λες ότι είναι στο ίδιο ύψος, αλλά για μένα είναι ότι χειρότερο έχω περάσει το να σπάσει το κινητό μου, για σένα είναι. Οπότε αυτοί είχαν άλλες δυσκολίες.
Το άμα θα. Έχεις εσύ Δηλαδή, λίγο αυτό αγχός που γιατί λες είναι ότι- σε κορόιδεψε κάποιος ή το ότι. Σε κορόιδεψε. Λάθος παράδειγμα έδωσε. Ναι. Γιατί για λεπτομέρειες, ας πούμε, όπως λες, έχουμε από παντού βαβούρα. Για αυτούς δεν ήταν τίποτα. Δηλαδή, κάποιος που έχει δυσκολίες είναι και αυτό που λέμε. Έβγαζε ο παλιός το τευτέρι του και έλεγε η μεγαλύτερη, το πιο σκληρό, η πιο σκληρή εμπειρία που έχω περάσει στη ζωή μου ήταν αυτή. Και τη συγκρίνεις με τα τωρινά τευτέρια και λες, εντάξει, καμία σχέση. Αυτό με λες με λίγα λόγια. Και Εντάξει, έχεις και δίκιο. όχι, δεν είναι μόνο τα τώρα. Έχουμε πολλές ευκολίες. Ναι. Ο άλλος, ας πούμε, έπρεπε να είναι όλη μέρα στο χωράφι και να σκάβει. Δεν μπορούσε να κάθεται να σκέφτεται άλλα πράγματα. Έχω άγχος ή έχω. Εδώ είμαστε, σκάβουμε γιατί πρέπει να φάμε. Αυτό είναι το άγχος. Πρέπει να αφαιρθούν τα λεφτά στο σπίτι. Τώρα, άμα δεν έχεις. Και δεν πρέπει να είναι καν άγχος, πρέπει να ήταν το pilot τότε αυτό το πράγμα. Ναι, μπορεί. Δεν σκέφτεσαι καν. Τώρα, γιατί γίνονται όλα αυτά που γίνονται, που μιλούσαμε για woke ατζέντες και τέτοια. Και τι βαριά τώρα δεν έχει να κάνει. Γιατί τα έχεις όλα λυμμένα τα προβλήματά σου. Και πρέπει να γίνεις Ναι, και αλλά πρέπει να έχω ένα πρόβλημα. Εγώ δεν γίνεται. Με κοίταξε στραβά ο άλλος. Δεν με είπε με αυτό το άρθρο. Όντως, Πρέπει πάντα να έχεις ένα πρόβλημα. Άμα το πρόβλημά σου είναι δύσκολο, έλεγε ο Ρόγκαν, νομίζω το έλεγε, και όχι μόνο ο Ρόγκαν, και ο David Goggins και τέτοια. Ξυπνάω, λέει, το πρωί. Θα μπω στο cold plunge. Cold. Το λέω με ελληνική προφορά. Cold. Στο cold plunge. Στη σάουνα, γυμναστήριο. Θα γαμηθώ, λέει, έτσι 2 ώρες το πρωί, 3 πόσο κάνει. Μετά, λέει, έχεις κάνει κάτι δύσκολο το πρωί. Οπότε από εκεί και πέρα η μέρα σου είναι πιο εύκολη. Λες, εντάξει, χαμήθηκα το πρωί, τώρα αυτό που μου λες εσύ δεν είναι πρόβλημα. Και έχει μια λογική. Εγώ, λέει, κάθε πρωί πριν μπω στον πάγο, μέσα στο νερό, κάνω που πάτε μαλάκα, μην μπαίνεις. Το έχω ζήσει αυτό. Να βγεις για τρέξιμο πρωί 6 ώρα. Και λες, τι κάνεις, πάνε κοιμήσου, ρε, τι κάνεις, το πάπλο μένει ζεστό. Φιλέ, έχεις πάει για τρέξιμο για γυμναστική 6 ώρα το πρωί. Μετά η μέρα σου δεν είναι. Τελειώνεις κατά τις 6.30-7 παρά, ας πούμε, πας κάνεις μπάνιο, 7.30 ώρα, κάθεσαι τρως, με το πάσο σου, 8 η ώρα έχει πάει και έχεις φάει, έχεις κάνει γυμναστική, έχεις βγάλει όλη την ιδέα πάνω σου με το μπάνιο. Και έχεις ξεκινήσει. Και ξεκινάει η μέρα σου 8 η ώρα. Μέρα. Πάμε, φίλε. Πάμε. Είναι ό,τι καλύτερο. Δεν υπάρχει καλύτερο ωράριο αυτό. Δηλαδή, Θα κάνουμε σαν όλους τους. Όχι influencers, τι είναι αυτοί που λένε μαθήματα για τη ζωή και τέτοια. Εγώ ξυπνάω 4 η ώρα. Ναι. Διαβάζω 100 λίγο 100 σελίδες από ένα βιβλίο. Μάρκος Αουρέλιος. 100 σελίδες από ένα βιβλίο. Κάνω γιόγκα, κάνω τέτοια. Η ώρα 4 και 20 είναι. Έχω κάνει 3 ώρες γυμναστική ήδη. Αυτή είναι Μέσα σε ακραία. 20 λεπτά. Ναι, αυτή είναι ακραία. Εμείς λέμε το απλό. Άμα είναι να κάνεις γυμναστική μέσα στην ημέρα σου και μπορείς να το βάλεις πρωί πριν κάνεις οτιδήποτε άλλο, είναι ό,τι καλύτερο. Ό,τι καλύτερο. Το Και ωράριο. ξεμπερδεύεις. Δεν είναι ότι ξεμπερδεύεις. Και ξεμπερδεύεις. Καταρχάς, σου κόβει τον καφέ. Εντάξει, αυτό το έχω ακούσει από άλλον, γιατί εγώ με τον καφέ δεν έχω εξάρτηση. Δεν πίνουμε πολλούς καφέδες εμείς. Αλλά άνθρωπος που έπινε καφέ και δεν μπορούσε να. Αυτό που λένε δεν λειτουργώ χωρίς καφέ, εγώ άμα δεν πιω το πρωί. Έβαλε γυμναστική, δεν έτρωγε, δεν έπινε τίποτα, μόνο νερό το πρωί. Μετά τη γυμναστική θα φας. Και το ξύπνημά σου είναι αυτό το πράγμα. Δεν γίνεται να μην ξυπνήσει μετά από γυμναστική 45. Από το ξύλο τουλάχιστον. ξυπνάς. Ναι, Ναι, δεν είναι κάτι. δεν ξυπνάς από το ξύλο, μπράβο. Έχω ακούσει, βοηθάει πολύ από τον Χιούμπερμαν. Να ξυπνάς, λέει, το πρωί και για 5-10 λεπτά, πόσο είπε, τον πρώτο ήλιο της μέρας, ας πούμε, και να κοιτάς προς τον ήλιο. Γιατί? Λέει, δίνει σήμα, λέει, στον οργανισμό σου ότι κοίτα τέτοια ώρα, άμα το κάνεις κάθε μέρα, τώρα ξημερώνει. Ήρθε ώρα να ξυπνήσεις. Το να κοιτάω τον ήλιο δεν καταλαβαίνω για ποιο λόγο. Το φως της μέρας στα μάτια, λέει, δίνει σήμα στο. Γενικότερα. Τώρα, εγώ έκανα εικόνα να μου λες ότι πρέπει να ξυπνάω και να κάθομαι για 5 λεπτά και να κοιτάω την Ανατολή, ρε. Κάπως έτσι. Όχι, ρε. Όχι την Ανατολή, να είναι ψηλά ο ήλιος. Στο πρώτο. Στις πρώτες ώρες της μέρας, δεν σου λέω δες να βγαίνει ο ήλιος. Ανοιχτό πατζούρι, φίλε, θέλει. Και κάνει. Και είπε επίσης. Να σε βλέπει όσο το δυνατόν περισσότερο ο ήλιος, όχι μόνο τα μάτια, γενικά το σώμα σου, τις πρώτες ώρες της μέρας και όσο το δυνατόν λιγότερο, όχι μόνο
το φως του ήλιου, το φως γενικά δεν θυμάμαι τι ώρα είπε, 10 το βράδυ με 2. Δηλαδή ακόμα και σπίτι να είσαι, μην είσαι πολύ στο φως. Τη νύχτα εννοείς μετά. Ναι. Να μην σε βλέπει πολύ και το φως. Και δίνεις στον οργανισμό σου ότι τέτοια ώρα είναι το πρωί, τώρα είναι το βράδυ. Και κοιμάσαι λέει καλύτερα, ξεκουράζεσαι πιο καλά. Ναι, και άμα έχεις λέει φως, να είναι κόκκινο φως. Ναι, και εμείς ξέρεις τι φως έχουμε. Αντίθετο. Το μπλε. Ποιο μπλε? Εμείς έχουμε τα κινητά. Τα οποία μας έχουν γαμίσει. Τα οποία μας έχουν γαμίσει. Και μετά δεν μπορείς να κοιμηθείς. Ναι, μας έχουν γαμίσει τα ρολόγια. Και. Δηλαδή, ο άλλος πέφτει για ύπνο και το τελευταίο πράγμα που έχει δει είναι. Και εσύ. Ναι. Ας το κάτω. Είναι υποσυνείδητα αυτό που λες. Ο οργανισμός σου νομίζει αυτό που λες ακριβώς, ότι ακόμα παίζει φως. Ναι. Άμα το κάνεις. Άρα φως είναι μέρα. Άμα το κάνεις καθημερινά για χρόνια κιόλας, που η γενιά μας δεν είναι πολύ. Σχεδόν όλοι το κάνουν. Δηλαδή, άμα δεν κάτσουμε τώρα να το συζητήσουμε αυτό το πράγμα, κανένας δεν λέει: κοίταξε και πώς πάει η καθημερινότητά μου, Πόσες φορές θα κοιτάξεις το κινητό? Πόσες φορές κοιτάω το κινητό μου, ειδικά τη νύχτα? Πόσες φορές το κοιτάω? Έχω πέσει στο κρεβάτι για ύπνο. Πόσα λεπτά το κοιτάω αυτό το πράγμα πριν πέσω? Που λες πάω για ύπνο, κάτσε πριν κοιμηθώ για να δω λίγο αυτό και μένεις εκεί κάνα 2 ώρο. Τηλεοράσεις στα δωμάτια. Ναι. Αυτό που λες τώρα για τον ύπνο, για τον μπλε φως. Φίλε, έχει τύχει να ξαπλώσω στον καναπέ να με πάρει ο ύπνος, να σηκωθώ για να πάω στο δωμάτιο, πριν σηκωθώ να κοιτάξω το κινητό. Και όταν λέω κοιτάω, ξέρεις, θες να δεις τι ώρα πήγε ή οτιδήποτε, αλλά λες, έχω μια ειδοποίηση. Για να τη δω. Να κάτσω 5 λεπτά και να μην με πιάνει μετά ο ύπνος. Ναι, ρε. Γιατί σε έχει ξυπνήσει. Έκανες κάτι. Και το φως και η διαδικασία ότι ασχολήθηκες. Πρέπει να κάνουμε μια μέρα επεισοδιάκι για αυτόν που έφτιαξε πρώτος το μπλε λεντάκι. Γιατί ξέρεις κάτι, έχει ιστορία αυτός από πίσω. Έχει τρομερή ιστορία. Καταρχάς, τώρα αναγκαστικά θα κάτσω να μιλήσω για αυτό, γιατί πριν από το 94. Άμα είναι να πούμε πολύ περιληπτικά. Πριν από το 94-92, όλες οι οθόνες που έβλεπα που υπήρχαν σε μικρές συσκευές ήταν είτε πράσινες είτε κόκκινες. Ναι. Γιατί δεν μπορούσαν. Ουσιαστικά το λεντάκι είναι, λέει, μια δίωδος, το οποίο είναι ένα ηλεκτρονικό εξάρτηματάκι, το οποίο περνάει ίσα-ίσα, λέει, ένα φως, ένα μικρό ρευματάκι, και ανάλογα με το πόσο από πόσο στενό μέρος περνάει, βγάζει το ανάλογο φως. Βγάζει ανάλογο φως, γιατί τέτοια συχνότητα φως περνάει από συγκεκριμένα σημεία, τέλος πάντων, και σε δίνει είτε το κόκκινο είτε το πράσινο. Και δεν μπορούσαν να βρουν το συγκεκριμένο μέγεθος στο συγκεκριμένο υλικό. Για να φτιάξουν το τρίτο χρώμα, είχες R, G και τι σου είπε το B, RGB. Ναι. Για να παράξεις όποιο χρώμα θέλεις στις οθόνες. Τα βασικά ήθελες. Ναι. Δηλαδή τα κινητά είχαν μόνο. Ξέρεις. Τα κινητά. Γενικότερα οι οθόνες. Τουλάχιστον σκέψου τα Game Boy σαν εικόνα. Ναι. Ναι, μέχρι το 92-94 δεν είχε βγει ακόμα. Σκέψου πόσο πρόσφατα δεν είχαν βρει ακόμα το μπλε λεντάκι. Και μετά από το που βγήκε το μπλε λεντάκι, βγήκαν τα χρόνια. Βγήκε το Game Boy Color μετά. Ξεκίνησαν όλες οι οθόνες, τεχνολογίες, όλες φύγανε. Εκτοξευθήκαν. Όντως, ναι. Και αυτός ο τύπος που την βρήκε αυτή την πατέντα έχει τρομερή ιστορία από πίσω του. Πρέπει να κάνει βιντεάκι για αυτόν ο Veritasium. Τρομερό βίντεο. Δεν ξέρω τι γίνεται. Δηλαδή να κάτσει να δει το βιντεάκι του Veritasium για το Blue LED. Και θα με θυμηθεί. Γιατί όχι. Ναι. Και είναι το χρώμα που μας γαμάει τις νύχτες και δεν μπορούμε να κοιμηθούμε. Να αλλάξουμε λίγο το θέμα. Ένα μικρό. Γιατί πήγαμε να το πούμε πήγα να σου το πω πριν που σου είπα άμα τελείωσες. Γιατί είχαμε πει για κάτι για τις γλώσσες λέγαμε και για αγγελίες. Είπαμε για τις γλώσσες και είπαμε άμα σε ζητάει κάποιος για δουλειά σου λέει να ξέρεις γλώσσα. Και είπα απλά επειδή το σκεφτόμουν να μην το ξεχάσω. Τώρα κάθονται πολλοί και σχολιάζουν, έχω δει βιντεάκια που σχολιάζουν αγγελίες που ζητάνε προσωπικό για σεζόν. Okay. Και έχουν ρε φίλε πολύ γέλιο. Σε φάση πληρώνουμε $1,000. Αυτό, μισθός $1,000.
Ψάχνουμε, ας πούμε, σερβιτόρο, ψάχνουμε τέτοιο. Δεν είναι ένα 1.000, λες, χιλιαρικάκι. Είναι καλά. Και άμα πας μετά στις λεπτομέρειες, πρώτα άλλοι λένε ότι έχει τα ένσημα και όλα, και λέω αυτό δεν έπρεπε να το αναφέρεις καν, έπρεπε να εννοείται. Ότι υπάρχουν τα ένσημα και όλα. 7 στα 7, 10-12 ώρες. Και λες μαλάκα, και λέει τι θέλει άλλο. 1.000 του δίνω. Χωρίς ρεπό, από τώρα, από το Πάσχα, ας πούμε, μέχρι τον Οκτώβριο που θα κλείσουμε. Δηλαδή δεν γίνεται αυτό το πράγμα, ρε μαλάκα. Εντάξει, 8 ώρα δεν έχει, σεζόν είναι, δεν έχουμε 8 ώρα. Για δουλειά ήρθαμε εδώ. Και έχει πολλούς, έχω δει πολλά βιντεάκια που έχει, εντάξει, τώρα σου αναφέρω ένα παράδειγμα. Μπορεί και να μην υπήρχε το συγκεκριμένο, αλλά έχει τέτοια πράγματα. Και λες εσύ σεζόν. 800 με 1.000 ευρώ είναι περίπου τα μπουρμπουάρ σε όλη τη σεζόν. Σύνολο. Ναι. Και λες, γάμισε, σε όλη τη σεζόν σύνολο είμαι εκεί 7 μήνες. Τα 800 ευρώ τι είναι, 100 ευρώ το μήνα. Και λέει, με ιδέα το κάνω. Εντάξει, έχεις γνωρίσει άνθρωπο που έχει κάνει σεζόν τέτοιου στυλ? Πολλούς. Αυτοί από αυτούς τους μήνες που δουλεύανε σαν σκλάβοι, στην κυριολεξία σκλάβοι, αυτά τα λεφτά που μάσανε τα τρώνε μέσα σε 1,5-2 μήνες. Τα έχουν ξαναξαφανίσει. Καταρχήν. Τα έχουν εξαφανίσει γιατί τους έχει μείνει. Προσπαθούν να ισορροπήσουν την κατάθλιψη. Έρχεσαι με λεφτά. Ναι, έρχεσαι με λεφτά. Όχι όλοι. Δεν έρχονται όλοι με λεφτά. Όχι επειδή τα ξοδεύουν. Είναι, ρε φίλε, η καθημερινότητα του. Άλλοι λένε ημιδιατροφή. Καταρχήν σε έχουν να μένεις και σε. Έχω πάει και έχω δει φίλο που μένανε. Άλλοι μένουν σε κοντέινερ και ο άλλος έμενε, λες, εδώ είναι σίγουρα μαντρί. Ήτανε. Δεν ξέρω αν ήταν σοβατισμένο με αυτό, ξέρεις, το τσιμεντέ το χρώμα, ή αν ήταν τα τούβλα. Δεν θυμάμαι τι από τα δύο ήταν. Ήταν έτσι. Ήταν και 15 άτομα μέσα. Εγώ μένω σε εκείνο το πλακάκι εκεί πέρα, δουλεύει εκείνο που δεν έχει πάνω κόλλο. Εκεί κάθομαι εγώ. Όπο φίλε. Όχι, δεν ήταν μεγάλο δωμάτιο. Αλλά φίλε, τι θα το κάνει. Δεν σαν να μπήκε στο στρατό. Ξέρεις, κρεβάτι. Μαλάκα, sweatshops κανονικά. Sweatshops. Ναι. Ρε φίλε, τραγικό. Και λέει. Δίχτυα στα μπαλκόνια. Νησάρα. Ναι. Δίχτυα στο λιμάνι, μην παίζει και πνιχτή. Φίλε, μετάλλευσε αυτά. Άλλο λέει γιατί δεν πα σεζόν. Εντάξει, έχω ακούσει και καλά για σεζόν. Έχουν ωραία δωμάτια, οτιδήποτε. Οι πιθανότητες είναι μικρές να πέσει σε καλή φάση γενικά. Θέλει να έχεις κονέ ή θέλει να είσαι πάρα πολύ όμορφος, να πας να γίνεις κανένας PR εκεί πέρα, να μένεις σε... Πάλι δεν μπαίνεις εύκολα πρώτον. Δεν μπαίνεις εύκολα. Σε καλές θέσεις. Τώρα μα θες για... Όποιον έχω δει που κάθεται που δουλεύει PR, μένει σε νοικιαζόμενες βίλες. Έχει να το νοικιάζει. Όχι. Εγώ έχω ακούσει για έναν τύπο που δουλεύει PR και μένει σε μια διόρροφη βίλα, στην οποία έρχεται, ξέρω εγώ, την νοικιάζει για 10 μέρες ένας, μετά για τις επόμενες 10 μέρες έρχεται ένας άλλος. Αυτός μένει στο μισό του πάνω κάθεται αυτός. Εντάξει, τότε σου λέω βίλα, μην φανταστείς τώρα το τέρας, αλλά έχει πάνω, ξέρω εγώ, τουαλέτα, δύο δωμάτια. Το ένα δωμάτιο, ρε παιδί μου, κανονικό, με τηλεόραση, κρεβάτι, έχει να κάτσεις, κάθεται αυτός. Και μπορεί μαζί με το PR να κάθεται και να κάνει και το, πώς το λένε, και τον... τον καραγκιόζη. Μην τον πω επιστάτη. Αυτό που γενικότερα καλωσορίζει τον κόσμο που έρχεται στο τέτοιο και τους... Καλησπεράκια. Ναι, και τους ξεπροβοδίζει κιόλας. PR εσύ λες σε φάση να φέρνει κόσμο? Όχι, PR δούλευε σε τέτοιο, δούλευε σε μαγαζί PR. Ναι, δούλευε στην πόρτα, ρε. Ναι, εντάξει, αυτό σου λέω. Αλλά έπαιρνε λεφτάκια από δηλαδή, μου λες. Ναι, υποδοχή. Έπαιρνε και λεφτάκια από το νοικιαζόμενο. Ναι. Δηλαδή, άμα έσπαγε κάτι, άμα χαλούσε κάτι, ενημέρωνε, ρε παιδί μου, τον ιδιοκτήτη και τον έλεγε: έχουμε αυτό και αυτό και αυτό, να ξέρεις. Ναι, κατάλαβα. Και αυτός έκανε ζωάρα, Ζωάρα. Γιατί αυτός τη γουστάρει αυτή τη ζωή. Δηλαδή, πολλοί τη γουστάρουν αυτή τη ζωή. Να πας στο κλαμπίδι και. Εσύ πας στο κλαμπίδι και δεν έχεις το πας για δουλειά. Πας να κάνεις να μιλήσεις. Κοίτα, τα κλαμπάκια και αυτά έχουν άλλη φάση. Εγώ, ας πούμε, όταν δούλευα σε κλαμπάκι, έλεγα πιο ωραία περνάω όταν δουλεύω
παρά άμα πήγαινα σαν πελάτης. Στο ίδιο κλαμπ, ας πούμε. Είσαι μέσα στον κόσμο. Τώρα μου λες π.χ. για το. Πώς το λέγανε το. Το Ζαντόρ. Το Ζαντόρ που βαφόσασταν κάθε εβδομάδα. Πού? Που βαφόσασταν, λέω, κάθε Ναι, εβδομάδα. Ρε φίλε, είσαι σερβιτόρος. Έχεις δικαιολογία να είσαι σε όλα τα τραπέζια για να πιάσεις συζήτηση με όλους. Δεν είσαι σε μια γωνίτσα, τότε ήταν και πολύ στριμόκολα, έτσι. Καταρχήν, επειδή ήσουν σερβιτόρος, όλοι σε ανοίγανε να περάσεις, τους έκανες, έλα λίγο, Κάνε μόκο. κάνε λίγο έτσι. Κάνε του Όλοι μπέκα. σε βλέπανε, οπ, στην άκρη. Δεν σε στρίμωχνε κανείς και πήγαινε σε όλα τα τραπέζια. Ίσα-ίσα χαιρόντουσαν κιόλας άμα ήταν και τίποτα μεθυσμένοι. Έλεγε, ασχολείται με εμάς ο σερβιτόρος ή ο μπάρμαν ή οποιοδήποτε. Και πιάνει συζήτηση με τον κόσμο. Μιλάς, κάνεις, χορεύεις. Όλη την πουτσα την τρώνε βοηθεία. Πάντα. Σε όλα τα μαγαζιά. Εντάξει, υπάρχουν και μαγαζιά στα οποία βοηθός και σερβιτόρος καβλή τρώνε. Ναι. Τα ξέρουμε, να μην τα πούμε. Υπάρχουν μαγαζιά που βοηθός και σερβιτόρος είναι το ίδιο πράγμα. Ακριβώς. Που είναι το ίδιο πράγμα. Καλά ήταν μωρέ και αυτά. Γι' αυτό πρέπει να κάνουμε συζήτηση. Τα χαιρετίσματα Πόσα πράγματα ρε μαλάκα, πρέπει να πεις. Πόσα πράγματα έχουμε πει θα μιλήσουμε και δεν τα έχουμε αναφέρει καν ποτέ ξανά. Αυτό σημαίνει ότι θα μας έρθουν κάπου στην πορεία και θα τα ξαναπιάσουμε. Δηλαδή δεν τελειώνουμε από θέματα. Αυτό Ναι, σημαίνει. το θέμα είναι να κάνουμε ένα επεισόδιο επειδή όλα αυτά που λέμε είναι. Να κάτσουμε να κάνουμε αναδρομή, να δούμε τι είπαμε, θα συζητήσουμε και τι Θα συζητήσουμε. συζητήσουμε γιατί. Λέμε θα συζητήσουμε γιατί είναι μεγάλο το θέμα και το πιάνουμε ας πούμε, προς το τέλος. Μπρο, εγώ τώρα έχω ένα θέμα το οποίο το είχα και την προηγούμενη φορά και δεν το έπιασα να το ανοίξουμε. Εγώ έχω πολλά που δεν έχουμε πιάσει. Και το έχω εδώ κάθεται, είναι σαν παπ να σκάσει. Αλλά ο χρόνος μας έχει τελειώσει. Έχει τελειώσει για τα καλά. Άστο. Και ήθελα τώρα, έτσι όπως θα κλείνουμε, να δώσω χαιρετίσματα στα PR από συγκεκριμένα μαγαζιά που κάθονται μέχρι 4 η ώρα Ναι. και ζητάνε από τις κουζίνες να φέρουν. Για συγκεκριμένα. Ναι. Καλό αφανισμό εύχομαι και να μην τους ξαναδώ μπροστά μου. Και άμα μας βλέπουνε, Να πάνε να γαμηθούν. like, Δεν σας θέλουμε. like και subscribe. Like, share και subscribe, παιδιά. Και καλό σας. Κάτω like, share και subscribe. Γιατί θα έρθει ένα κοριτσάκι με μαχαίρι στον ύπνο σου. Πώς θα κάναμε, πώς θα μας έφερε τα SMS. Σε έστελνε μια τύψα SMS, στείλε αυτό το μήνυμα σε 10 άτομα. Α, γιατί, αν δεν το στείλει. Γιατί το Θα βράδυ θα πεθάνεις έρθει σε στον 10 ύπνο μέρες. σου. Έχω δει τέτοιο που λέει. Σε ταφόπλακα. Πώς λένε. Πέθανε από τέτοιο ή οτιδήποτε. Πέθανε γιατί επειδή δεν έστειλε το μήνυμα σε 10 άτομα. Το μήνυμα, ναι, ρε φίλε. Έτσι και εσείς μάγκες θα ψοφήσετε άμα δεν κάνετε share ή like. ή Αυτά subscribe. ήταν τα viral της εποχής. Έχουν αλλάξει τα viral. Και Τα άμα viral θέλετε είναι στα- τώρα share και like κρυφό σχολείο. Γιατί μάζουμε τα αφόπλακα. Άντε. Until... Δεν είστε και πολύ. δεν είστε και πολύ, ναι. Until next time. Έλα, κλείστος εδώ. Με προφορά. Until next time. Time.